γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε Pig. Ίσως το πιο OG game που θα παίξουμε σε αυτό το κανάλι. Μπήκες Μπράβο. Που θα παίξουμε σε αυτό το κανάλι. Πάμε play. Ωραία, πάμε play. Τι map να βάλουμε? Ποιο chapter βασικά? Θα βάλουμε το Carnival. Οκ. Bot player, bot sin player. Τι να βάλουμε? Εγώ bot sin player. Bot. Γιατί ρε? Bot Όχι το player βάλε. player. Οι άλλοι λένε infoctension. Τι είναι αυτή η μαλακία? Τι είναι αυτό ρε bro? Καλύτερα ρε player. Όχι εγώ πει. Όχι ρε. Μη με σκοτώσεις bro. Είσαι να κάνουμε teaming. Πού είναι η τίγρης? Ναι, δεν με σκοτώνεις, είμαι ένας χοντρομπαλά. Ρε, γιατί με έχεις όλα τα game ως χοντρό ρε? Ο αδερφός μου έπρεπε να είναι έτσι. Εγώ περιμένω σε ένα δωμάτιο. 9 λεπτά περιμένεις. Ρε κλειδί, πού θα βρω ρε? Δεν βρίσκω κλειδί ρε. Όχι ρε, ξύπνησες. Εγώ είμαι ωραίος. Δεν είναι δίκαιο παράλληλα να κάνουμε teaming, αλλά τέλος πάντων. Μπορώ να το πάρω από εκεί το κλειδί, από εκεί μέσα? Δεν μπορώ. Όχ, αυτός μας κυνηγάει. Δεν μας κυνηγάει, οκ. Εδώ πέρα, μες στο σπίτι είναι. Πίσω σου. Κλειδί. Έχει κλειδί αυτή ρε. Και εδώ έχει κλειδί, έλα. Ωραίος. Μπρο, θα μας κάνουν κανένα report? Κάτσε. Θα θυμάμαι ότι εκεί έχει κλειδί. Εγώ έχω το white. Το μπλε θα το πάρει αυτός. Α, όχι, δεν το παίρνει. Α, το πήρε. Κάτσε, το σφυρί πρώτα, το σφυρί πρώτα να κάνουμε. Εκεί πέρα. Έλα γάμο, δεν προχωράει αυτή η ηλίθεια. Είναι χειρότερη που μπορούσε να πάρεις. Την Biggie. Το σφυρί ξέρεις που χρησιμεύει? Μπρο, την ακούμπησε γάμο την τύχη του ξεματιάστρα. Τρέχα γάμο. Έλα ρε, την ακουμπάω. Ρε, τι με σκότωσες? Δεν πειράζει. Κάτσε, εγώ την έχω αυτήν. Είναι noob, είμαι σίγουρη. Ρε, πως πάει έτσι σαν το κατσίκι? Ρε, δεν βαράει αυτό. Πάω. Ρε, δεν τη σκοτώνει. Τι φάση, τι βλέπω. Πάω. Τη σκότωσα. Ήρθα εγώ να τους κουκάρω όλους. Να πάω εγώ αυτόν. Μες στο σπίτι εδώ είναι, είμαι σίγουρος. Α, όχι, δεν πήγε. Έχουμε... Μπρο, εντάξει, αυτή είναι hacker, ρε. Την έχεις σκοτώσει πόσες φορές? Ναι ρε μπρο. Κάτσε, πάω να τη σκοτώσω κι εγώ. Να δω τι γίνεται. Είμαστε δύο και την κυνηγάμε ρε. Δεν γίνεται. Ρε, είμαστε τόσο πολλοί και κυνηγάμε δύο άτομα. Μπήκε εκεί μέσα. Είναι dead η μία, είναι dead. Πήγαινε εσύ από εκεί. Είναι dead. Δύο να πάμε να τη κάνουμε. Όχι ρε! Μας ξέφυγε, θα κάνει τον κύκλο αυτή.
Βρήκα άλλον. Έλα ρε. Το θύμα μας. Τα θύμα. Ναι. Όχι. Δεν με αφήνει. Πάμε έτσι. Πάω. Όχι ρε. Λέει ότι δεν τη σκότωσε ρε. Πάω. Είναι. Ναι. Τη σκότωσα. Τον έφαγα γάμο την τύχη μου. Και εγώ πήγα να τον... Αυτός είναι cheater. Actually cheater. Πάω να κάνω τον κύκλο από εδώ. Έλα ρε, τον ακουμπάω ρε. Τι τον κάνεις? Τον ακουμπάω ρε μπρο. Τον ακουμπάς. Ναι, τον ακουμπάς. Yo. Ήταν... Από εδώ, έλα. Έρχομαι. Κάνε το... Το σκοτώσατε, δεν... Χαχαχα. Το σκότωσα. Ρε, τον ακουμπάω. Τι έχει φάσει. Κάνε αυτό. Όχι ρε. Αλλά εγώ τον ακουμπάω. Είμαστε family friendly, Χάρη. Μπρο, δεν είπαμε κάτι ρε μπροτσί. Κοίτα. Είναι dead αυτός, είναι dead. Τι είπαμε ρε. Με πέθανε. Μου είχε έναν Peppa Big. Μου είχε τον George μπροστά μου. Εγώ θέλω να είμαι τώρα. Θα κάνουμε team, Ναι, ναι. Εγώ σου έκανα team ρε μπρο. Σου λέω ναι ρε. Εγώ ήμουν ο πρώτος, εγώ θα βγω. Θα δεις. Βασικά ο δεύτερος, εγώ θα γίνω, θα δεις. Είναι στο χάος, στο χάος. Χάος όντως ρε. Είναι OG το χάος. OG guys. Μου θυμίζει λίγο, πώς θα λένε, το house μου θυμίζει Granny. Το house θυμίζει Granny το. Player bro. Ή traitor bro. Traitor. Είναι σπασμένος. Είναι κανονικός άνθρωπος, όχι Πέπα, το γουρουνάκι. Ούτε καν. Ρε traitor. Πω, έκανες βλακεία και θα είμαι εγώ, είμαι σίγουρος. Ήταν από κάτω μου, μπρο. Μπρο, με αστυνομία. Μπρο, πολίσμαν μας φέρανε, οι πολίσμαν. Χάουλι, πολίσμαν. Μπρο, άκουσα να μας βαράνε. Εγώ εδώ θα μείνω, ρε. Θα με βρει εδώ. Τι λες? Όχι ρε, δεν μπορώ να μπω μέσα εκεί. Ωραία, ελάτε. Όχι, Ήρθε. όχι. Κοίτα. Ένα μόνο κλειδί. Εγώ φοβάμαι, μπρο. Την Πέπα το γουρουνάκι. Όπα! Τη ράμπα, παιδιά, θα πεθάνω. Πες ρε, από κάτω! Με βάρεσε κάτω. Θα αφήσω. Όλοι, ρε. Ρε, ψοφήσαμε όλοι. Είσαι να αλλάξουμε παιχνίδι. Εντάξει, πάμε. Ας δω, βγες. Γκάις, συγγνώμη. Παιδιά, Αλλά έχει κολλήσει το Biggie. Γι' αυτό θα πάμε κάτι άλλο. Εγώ νομίζω θα πάμε hide and seek. Κάνε με join, bro. Κάνε με join. Ένα από τα πιο OG παιχνίδια. Άμα δεν καταλάβατε, σήμερα παίζουμε τα πιο OG παιχνίδια. Part 1. Άμα θέλετε, part 2, πείτε το μας. Χάρη, δεν είναι OG παιχνίδι αυτό? να ξέρετε, παιδιά, κάθε επεισόδιο παίζουμε, βασικά κάθε part από OG παιχνίδια, παίζουμε από 3 με 4 παιχνίδια. Ναι, όντως.
Γι' αυτό αλλάξαμε. Αλλά θα αλλάζαμε έτσι κι αλλιώς γιατί κολούσε. Ένα, GG. Να ξέρετε guys, μετά άμα πεθάνω δεν θα ακούγομαι για λίγο. Bedroom εμείς θέλουμε, bedroom. Όχι ρε the attic. Ο Χάρης να είναι. Φαντάσου, κάνω άβορα φάρμα. Εσύ είσαι. Όχι. Οι άλλοι. Hey yo! Θυμιόλας γκρπάου! Κυνηγάμε αλή ρε. Κυνηγάμε αλή. Γκρυπάω Θυμιόλας αλή. Αλή ρε λέμε. Αλή. Πού είσαι να Άγγελε, έλα εδώ. βρήκα το cheat code. Έλα εδώ. Είμαι πάνω σε κάτι τέτοιο, σε κάτι κουτιά. Α, Ή βασικά. Μπρο, ποιο cheat code αυτό, ποιο cheat code. πού είσαι? Είμαι στο σεντούκι. Πού είναι οι άλλοι μαυρογένους. Πού είσαι? Εγώ είμαι... Ανεβαίνω μια σκάλα τώρα. Ωπα ρε. Εδώ πέρα. Με έπιασε η άλλη, είμαι σίγουρος ότι με έπιασε αυτή η άλλη. Η άλλη κάθεται αφουκού. Κερδίσαμε. Ναι. Θα τρολάρουμε. Όχι, χαμότι. Δεν έπρεπε να τρολάρω. Παραλίγο να πεθάνω. Ξύπνησε. Μπρο, άμα δεις λίγο τι είδα. Ρε, την είδα μπροστά μου, με κυνηγάει. Κάτι τέτοιο βλέπω. Πήρα coin. 3 credit. Κάνω spectate. Πέθανες. Όχι. Α, κοίτα λίγο που είμαι. Κάνε με μία spectate. Δεν μπορώ να σε κάνω spectate. Η μπρο κάθεται. Άμα δεις, είμαι πάνω στο βαράκι. Βασικά είμαι κάπου στα βαράκια που βλέπει αυτή η άλλη. Κάτσε, θα με δεις τώρα. Με βλέπεις? Δες λίγο τα βαράκια. Δεν θέλεις. Καλά, πάω στο cheat code, την κρυψώνα μου. Άμα μπορούσα ρε φίλε να ανέβω εδώ θα ήταν full W. Άμα έρχεται στα βαράκια πες μου, γιατί είμαι εγώ. Εσύ που είσαι? Εγώ είμαι... Κάτσε. Εκεί που είναι αυτός ο Ντάιμα. Ο ποιος? Ο Ντάιμα. Είναι Έλληνας. Ο μπρο είναι Έλληνας. Είναι ο Παναγιώτη εδώ πέρα. Έλληνας είναι αυτός ο Ντάιμα. Έπεσα. Έπεσα ο ηλίθιος. Πήγαινε στα βαράκια. Πήγαινε... σε είδα! Σε είδα! Δες μία τα βαράκια. Είμαι εκεί στα βαράκια. Δες τα βαράκια. Κοίτα λίγο cheat code. Δεν θα με δει ποτέ εδώ. Άμα με δει, πηδάω εκεί. Και δεν με βρίσκει ποτέ ξανά. Κάτσε να... Είναι η πιο νουμπαλή που έχω δει. Κερδίσαμε. Πάμε λίγο. Έλα, θέλω bedroom. Ειδικά bedroom. Θέλουμε bedroom. Είναι W άμα εσύ bedroom.
Όχι ρε, θα κρυφτώ μες στον φούρνο. Μην είμαι εγώ. Θα είναι ο Ντάιμα. Είμαι σίγουρος, ο Ντάιμα. Όχι, παραλίγο εγώ και είσαι εσύ. Αδερφή είμαι εγώ. Τι αδερφή ρε. Δεν είμαστε αδερφές, πώς το λένε, αδερφές, δεν θυμάμαι. Μπρο, βρήκα το cheat code. Δεν θα με βρεις ποτέ. Να σου πω που είμαι. Ή θα παίζουμε μεταξύ μας. Ρούχα. Είσαι bacon, μπρο. Άκου. Θα με κυνηγήσεις ή δεν θα με κυνηγήσεις? Άμα με δεις. Δεν σε κυνηγήσω. Οκ. Πήγαινε πίσω από την ντουλάπια. Άμα πας κάτω, θα με δεις. Θα με δεις. Άμα πας κάτω και θα δεις εμένα σε ένα ντουλάπι. 6, 5, 4, 3, 2. Ένα. Ισαλή. Περπάτα. Κοίτα ψηλά. Με είδες? Βρήκα πολλούς. Κι εγώ τους είδα. Μπορώ να σου καρφώσω. Τον σκότωσες? Ναι. Δεν τον σκότωσες ρε, παίζεται κυνηγητό. Τον σκότωσες. 6, 9. Ένας είναι στα ντουλάπια οι περισσότεροι. Τους βλέπεις, στα ντουλάπια είναι. Και ένας στον απερεφορτήρα. Όχι, έλα μαζί μου. Bye. Έλα. Είναι εκεί πάνω. Εκεί πάνω. Κοίτα, εκεί που κοιτάω. Τους είδες? Ναι. Πάμε. Πώς πήγαν εκεί ρε? Ψάχνω εγώ παράλληλα. Βρήκα πώς πήγανε. Παιδιά, τώρα θα έρθει ο αδερφός μου να πει κάντε like και subscribe. Κάτι θέλει να σας πει πάντως. Για πες. Κάντε like και subscribe και ο Χάρης και ο Άγγελος έχουν το καλύτερο κανάλι. Ακούσατε. Ακούσατε. Ρε τι με σκότωσες. Δεν το ήθελα. Άκου. Κάποιοι είναι σε ένα κουτί. Σε ένα κουτί. Σε ένα κουτί. Δεν ξέρω σε ποιο κουτί. Κάτσε θα το πείσω. Είναι πάντως σε ένα κουτί. 2. Και μπρο κάνουν τις Κινέζες. Σε βλέπω. Θα σου πω κι εγώ σε ποιο κουτί είναι. Νομίζω εδώ πέρα, σε αυτά τα κουτιά. Ναι, μπράβο. Εδώ είμαι κοντά. Ναι. Μπρο, πίσω σου. Νομίζω εκεί είναι. Βρες μια τρύπα να μπεις. Πού είναι? Πήγαινε από εκεί, μπορεί να είναι από εκεί είσοδος. Η μία πάει στα ντουλάπια, πάει σε μια ντουλάπα. Πήγαινε γρήγορα. Είναι εκεί που με σκότωσες. Εκεί πέρα πήγε. Που με σκότωσες. Νομίζω πρέπει να κλείσουμε το βίντεο. Γιατί ρε? Τέλος πάντων guys, αυτό ήταν το βίντεο και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. By the way, σπάστε
το like και την εγγραφή να κάνουμε και part 2. Λοιπόν, κάντε comment και άμα φτάσουμε 150 likes θα κάνουμε part 2, εντάξει. Εντάξει, είσαι και υπερβολικός, αλλά bye. Τα λέμε σε ένα άλλο.